νύχτα, Σπύρο. Να προσέχεις. Ναι, Πολ. Και εσύ. Oh my god, τι είναι αυτό! Πολ! Βοήθησέ με. Τι κάνεις? Αρχηγέ, Ναι. είμαι σε κάτι περίεργες σκάλες που είναι ντυμένες με πέτρα, μάρμαρο. Τι να κάνω? Λοιπόν, να ανεβείς πάνω... Στη βεράντα. Ναι, στη βεράντα. Μάλιστα. Γρήγορα. Και να προσέχεις ότι ζόμπι υπάρχει και ανεβαίνει επάνω. Εντάξει. Τι έγινε, Πολ? Τέλειωσαν τις σφαίρες. Πυρομαχικά έχουμε. Τελευταίος γεμιστήρας. Πίσω σου! Oh my god. Πολ, πάρε. Είναι άδειος, αλλά θα τον γεμίσω. Αργότερα. Όταν φύγουμε από εδώ. Πρώτο Θεός. Πάμε πάνω. Έλα, αρχηγέ. Ναι. Λοιπόν, βλέπω μια σκάλα που αυτή είναι βαμμένη στο άσπρο και έχει μια μπαλέτα και ένα σύρμα. Να πάω εκεί για σήμερα. Ναι, πήγε να κοιμηθείς εκεί σήμερα, βάλει την παλέτα μπροστά για να μην έρθουν κανένα ζόμπι. Καλά, αρχηγέ, από το μεσημέρι να κοιμηθώ. Είναι πολύ περίεργα. Ναι, είναι πάρα πολύ περίεργο εδώ. Δεν πρέπει να κυκλοφορείς πάρα πολύ τα βράδια. Επειδή κυκλοφορούν εκείνες τις ώρες πάρα πολλά ζόμπι. Δεν χρειάζομαστε να σκοτώνουμε γρήγορα. Πρέπει να είμαστε χαλαρά. Να κοιμάμαστε το μεσημέρι ώστε να ξυπνάμε στις 5 η ώρα το πρωί και να σκοτώνουμε τα ζόμπι. Δεν το βάζω κάτω. Θα τους σκοτώσω όλους. Εντάξει, όπως θες, Πολ. Τι θα κάνουμε, Πολ? Ξέδα, φίλε, μην το λες. Αν πάνω. Έλα, αρχηγέ. Ναι. Λοιπόν, αυτό το σύρμα δεν είναι και πολύ ασφαλής. Ναι. Τι να κάνω? Πρέπει να μείνω όρθιος όλη νύχτα για να προστατεύω και το φίλο μου τον καμεραμάν και τον εαυτό μου. Θα κάτσω με οπλισμένο νερφ και θα τους σκοτώνω όλους. Όποιος βρεθεί μπροστά μου. Όπως θες, Πολ, ανεβάς την ταράτσα και πρόσεχε στις σκάλες. Εκεί Yes, πάνω. sir. Μάλλον εκεί εννοεί, Πολ. Εκεί πέρα εννοεί ο μάλλον άρχηγος. Νομίζω. Πάω. Έλα μαζί μου. Εσύ είσαι το πιο σημαντικότερο πράγμα που έχω εδώ μετά από τον νερφ. Πολ, τι να κάνουμε? Συνεχίζεται.